Με την οποία τρέχει η τεχνολογία και καταιγιστικές οι εξελίξεις στις ηλεκτρονικές και ηλεκτρικές συσκευές. Ευκαιρία να το διαπιστώσουμε η έκθεση IFA που γίνεται κάθε χρόνο στο Βερολίνο, όπου παρουσιάζονται όλα τα τελευταία μοντέλα κινητών υπολογιστών και συσκευών ήχου και εικόνας πριν κυκλοφορήσουν στην αγορά. Ένα τεράστιο εκθεσιακό κέντρο, χιλιάδες προϊόντα τεχνολογίας, αμέτρητες καινοτομίες. Από το 1924 που ξεκίνησε στο Βερολίνο η διεθνής έκθεση IFA, μέχρι σήμερα αποτελεί το σημείο αναφοράς των τεχνολογικών εξελίξεων. Ο επισκέπτης μπορεί όχι μόνο να θαυμάσει, αλλά και να περιεργαστεί όλα τα τελευταία μοντέλα υπολογιστών, τάμπλετ, κινητών τηλεφώνων, φωτογραφικών μηχανών και ό,τι άλλο βάζει και δεν βάζει ο νους του. Κάθε χρόνο στο τέλος του καλοκαιριού η καρδιά της τεχνολογίας χτυπάει εδώ, στο Messe Berlin, στη διεθνή έκθεση IFA. Περισσότερες από 1.400 εταιρείες τεχνολογίας από όλο τον κόσμο εκθέτουν εδώ τα τελευταία προϊόντα τους. Οι Ασιάτες βέβαια είναι αυτοί που κάθε χρόνο προσπαθούν να παρουσιάσουν όλο και κάτι πιο εξελιγμένο και τελικά κερδίζουν τις εντυπώσεις. Πολλά από τα προϊόντα της έκθεσης δεν έχουν κυκλοφορήσει ακόμη στην αγορά. Οι εταιρείες τα εξελίσσουν όλη τη χρονιά για να τα παρουσιάσουν ως έκπληξη στο Βερολίνο. You and millions of consumers who you represent share the same interest. First, like people everywhere, you look for new experiences. You use technology to see the world. Ακόμη και ο μεγάλος σκηνοθέτης Wim Wenders υπέκυψε στην τεχνολογική γοητεία του τάμπλετ, το οποίο με μια απλή κίνηση μετατρέπεται σε λάπτοπ, αλλά και στις εκατοντάδες δυνατότητες και εφαρμογές του νέου έξυπνου κινητού με τη μαγική γραφίδα. Το Galaxy Note 2 είναι η τεχνολογική εξέλιξη της πρώτης σειράς που είδαμε πέρυσι εδώ στην IFA. Το Galaxy Note 2 έρχεται για να ενθουσιάσει τους καταναλωτές με μια μεγάλη γκάμα εφαρμογών, η οποία θα τους βοηθήσει να απελευθερώσουν τη δημιουργικότητα που όλοι κρύβουν μέσα τους. Στο επίκεντρο του θαυμασμού των φίλων της τεχνολογίας βρέθηκε και η πρωτοποριακή φωτογραφική μηχανή της Samsung, η οποία αποτελεί πολυεργαλείο επικοινωνίας. Η Galaxy Camera σου επιτρέπει μέσω δικτύου 3G να μοιράζεσαι τις φωτογραφίες σου όπου και αν βρίσκεσαι, ακόμα και όταν δεν υπάρχει δίκτυο Wi-Fi. Συνδυάζει τα πλεονεκτήματα δύο κόσμων, των smartphone από τη μία πλευρά και των τεχνολογικά αναβαθμισμένων καμερών. Οι Ασιάτες δεν παράγουν μόνο τεχνολογία, αλλά την καταναλώνουν κιόλας με τα μανίας. Οι αποστολές των ασιατικών μέσων ήταν οι πολυπληθέστερες, με συνεχείς ζωντανές συνδέσεις και ανταποκρίσεις από τις παρουσιάσεις και τις συνεντεύξεις τύπου των εταιριών.